Missing φέρνει ξανά τα FMV Adventures στο προσκήνιο, αλλά με παντελώς φρέσκια ματιά. Κρατά την αγωνία μιας κινηματογραφικής σκηνής αστυνομικού θρίλερ. Τη συνδυάζει με την κλειστοφοβία ενός escape the room και την εμπλουτίζει με παραδοσιακούς γρίφους των adventure genre. Το αποτέλεσμα, μια ιδιαίτερη και πρωτότυπη περιπέτεια που όμως κρατάει λίγο, πολύ λίγο. Ο David Newcastle συνέρχεται σε ένα αλόκοτο εγκαταλειμμένο κτίριο και είναι δεμένος με χειροπέδες. Δεν ξέρει πώς ή πότε μεταφέρθηκε εδώ. Δεν έχει ιδέα ποιος ή γιατί τον απήγαγε. Στην κλειδωμένη πόρτα δεξιά του βλέπει ένα γκράφιτι που λέει «Παίξε μαζί μου» και τον καλωσορίζει στο διεστραμμένο παιχνίδι του απαγωγέα του. Όσο ο David προσπαθεί να αποδράσει από την αλόκοτη φυλακή του, ένας αστυνομικός διερευνά την υπόθεσή του. Έχει εντοπίσει το σημείο από όπου απήχθη ο νεαρός οικογενειάρχης. Βρήκε κάποια προσωπικά του αντικείμενα και ανακάλυψε ορισμένα στοιχεία. Θα προλάβει να τον εντοπίσει προτού συμβεί το χειρότερο? Ο αγώνας δρόμου έχει ξεκινήσει και στο τέρμα του κανείς δεν ξέρει τι μας περιμένει. Ο θάνατος ή η λύτρωση. Παρότι υπερβολικά και εννοούμε υπερβολικά σύντομο το Missing προσφέρει πλούσιο gameplay καθώς μας ζητά να λύσουμε γρίφους, να βρούμε χρήσιμα αντικείμενα, να εκτελέσουμε quick time events, αλλά και να παρατηρήσουμε το χώρο γύρω μας για να αξιοποιήσουμε κάθε διαθέσιμο στοιχείο. Η ιστορία και το σκηνικό που αυτή εξελίσσεται σίγουρα αναδεικνύεται για ένα gameplay πραγματικά πλούσιο σε γρίφους και οι δημιουργοί όντως μας μεταφέρουν από τη μία πρόκληση στην επόμενη. Ωστόσο, οφείλουμε να αναφέρουμε πως αρκετοί από τους γρίφους που συναντάμε είναι κάπως τετριμμένοι και τους έχουμε λύσει σε άλλα παιχνίδια στο παρελθόν. Unblock με κομματιασμένα σημειώματα, μηχανήματα από όπου λείπουν εξαρτήματα, ηλεκτρονικές κλειδαριές, μοχλή για κουμπιά. Όλοι οι κλασικοί χωράνε. Αν αυτή η απόφαση των δημιουργών σας βρίσκει σύμφωνος ή αν θα προτιμούσατε κάτι πιο πρωτότυπο και εφάνταστο, είναι καθαρά θέμα προσωπικής προτίμησης. Ο τεχνικός τομέας του Missing εκπλήσει ευχάριστα, μιας και δεν θυμίζει καθόλου πως πρόκειται για indie παραγωγή. Μάλιστα δεν θυμίζει σε τίποτα την ποιότητα των FMV Adventure Games στην οποία έχουμε συνηθίσει και αντίθετα οι ηθοποιοί είναι πιστικοί και οι σκηνές δεν φαίνονται στημένες. Πολύ ικανοποιητικής ποιότητας είναι και οι τοποθεσίες όταν μπαίνουμε σε interactive mode και από θεατές γινόμαστε παίκτες. Γενικά όλο το παιχνίδι χωρίζεται σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Τις σκηνές που παρακολουθούμε ως θεατές στα FMV και τις σκηνές όπου αλληλεπιδράμε με το περιβάλλον, βρίσκουμε αντικείμενα και λύνουμε γρίφους. Οι διάλογοι είναι αρκετά περιορισμένοι λόγω θεματολογίας και σκηνικού, αλλά όπου ακούμε έναν ηθοποιό, η ερμηνεία του είναι ικανοποιητικά πιστική. Μουσική και ηχητικά εφέ υπάρχουν διακριτικά στο υπόβαθρο, αλλά κορυφώνονται όπου το απαιτεί η ιστορία, βοηθώντας την κλιμάκωση της αγωνίας και του suspense. Με μισή μόνο ώρα δεν μπορείς να οδηγηθείς σε ασφαλή συμπεράσματα για ένα παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά το Missing δείχνει πολλά υποσχόμενο, παράλληλα έρχεται να καλύψει ένα κατανόητο κενό στο genre των Adventure Games. Ας ελπίσουμε το επόμενο επεισόδιο να κυκλοφορήσει σύντομα και να διαρκεί περισσότερο.